Αγάπη μου, ακούγεσαι λαχανιασμένη. Άσκη είσαι. Δεν ήξερα, δεν μου είχες πει ότι άρχισες μαθήματα πολύ. Ναι, βέβαια θα σου χρειαστεί η ψυχή μου. Και ποιος είναι ο δάσκαλος χορού? Ζηλεύεις. Όχι αγάπη μου, ρωτώ αν έχεις πέσει σε καλά χέρια, ενώ αν είναι ο άνθρωπος επαγγελματίας. Μα είναι ολοφάνερο ότι ζηλεύεις. Όχι, όχι, δεν ζηλεύω αγάπη μου. Εσύ άλλο στην ταινία πιο πολύ χορεύεις παρά περπατάς κανονικά. Και ο αδερφός μου, συμφωνεί ο αδερφός μου. Θέλω να πω, ο αδερφός μου είναι εκτιτικός και τουλάχιστον σου το χέρι από γεννησιμιού του. Ό,τι του ανήκει αποκλειστικά. Δεν είπα αγάπη μου ότι εσύ ως άνθρωπος το ανήκεις. Αλλά είσαι ηθοποιός του, το μελλοντικό κινηματογραφικό του αστέρι. Βάλαμε κοντρά λεφτά σε αυτή την ταινία. Για την ακρίβεια τα περισσότερα για τον ρόλο σου. Όλα καλά. Χρειάζεται βοήθεια. Δικηγόρος στο Αραριοπάγο. Με εξειδίκευση στις διαθήκες και ασφαλίστρια και υποψήφια βουλευτή. Μπορώ αυτή τη στιγμή να σας κάνω μια διαθήκη. Ορίστε η κάρτα να τη χρειαστείτε. Κοιτάξτε να έχουμε εξαιρετικά ασφαλιστικά προγράμματα. Κοιτάξτε να δείτε. Κυρία μου, σας παρακαλώ. Μα μην κοιτάτε τώρα, είσαστε νέος. Μπορώ να σας κάνω σε μια χρειάζομαι τίποτα. Θα το χρειαστείτε, θα το μετανιώσετε. Μα τι μου λέτε, αυτοκίνητο έχετε φαντάζομαι. Μπορώ να σας κάνω ένα. Μα τι μου λέτε τώρα. Γεια σας, γεια σας. Συγγνώμη αγάπη μου, και πάνω που νόμιζα δεν έχει μείνει κανένας καλός άνθρωπος στον κόσμο. Με ζητήσατε, εδώ είμαι. Πάτε την κάρτα μου, θα τη χρειαστείτε. Τι με κοιτάτε καλά έτσι. Πάτε την κάρτα μου. Γεια σας. Έλα Παναγιώ, τι άνθρωπος είναι αυτός. Μα πού είσαι? Μα στη γέφυρα του Δούναβη αγάπη μου, ήρθα να αυτοκτονήσω λιγάκι. Φτάνει πια, έχω ακούσει τα πάντα, έχω δει τα πάντα. Σκόπευα να φύγω χωρίς να σου τηλεφωνήσω. Κι εγώ? Εσύ τι? Μια στιγμή. Άκουσες τον ήχο του ποταμόπλου που περνά? Άκουσες τη σιρήνα? Κρίμα που δεν ασχολούμαι εγώ με το κινηματογράφο. Θα έκανα ενδιαφέρουσες συναρπαστικές αισθηματικές ταινίες. Τώρα θα καβαλήσω το κυκλίδωμα, θα πέσω στην άμυσο και θα σου πω σ' αγαπώ. Δεν θα δουλειάξω όπως κάνουν οι υπόλοιποι αυτό που λες. Μην κλαις αγάπη μου, μην κλαις. Έχω σκεφτεί ένα ιδιοφυές σενάριο. Ένας ηλικιωμένος, τρελά ερωτευμένος με την αρκετά νεότερη κοπέλα του, πηδάει από γέφυρα και καθώς πέφτει ουρλιάζει, σ' αγαπώ. Θα το πεις στον αδερφό μου μήπως έτσι τελειώσετε την ταινία σας. Όχι υποδείξει παρακαλώ. Μην κλαις, με μπερδεύεις. Σαν τον αδερφό μου ακούστηκες. Στάσου να συγκεντρωθώ. Να βγάλω τα παπούτσια μου. Τα αγόρασα την περασμένη εβδομάδα. Χειροποίητα. Ιταλικό σχέδιο, αγγλικό δέρμα. Ο αδερφός μου ήθελε ολόιδια. Και αφού μου τα πήρε όλα σε αυτή τη ζωή, ας πάρει και τα παπούτσια και να περπατήσει σε έναν κόσμο πιο καθαρό, πιο τίμιο και όχι πάνω σε ανθρώπους όπως περπατάει μέχρι τώρα. Όχι! Σταμάτα, μπορείς να σταματήσεις να κλαις. Ποτέ πια δεν θα με ξεγελάσει με το κλάμα σου, αγάπη μου. Έχει μουλιάσει το ταβάνι μου 2 χρόνια τώρα με το κλάμα σου. Έχω συνηθίσει τόσο πολύ να είμαι βρεγμένος που ήρθα να πέσω στο ποτάμι. Αφήνω ένα γράμμα στον αδερφό μου που του εξηγώ τι πρέπει να κάνει. Και το αυτοκίνητο είναι κάτω από τη γέφυρα και τα κλειδιά πάνω, μη σπάτε πόρτες. Ξεκινώ! Φίλε, σύντροφε, μη, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ, μην τη δείξεις.
Μη, μόλις έχω ρίξει τα παραγάδια μου κάτω από την γέφυρα. Έτσι και επειδή θα μου τα σκίσεις όλα, θα με καταστρέψεις. Μη με πεις στα μαύρα, σε παρακαλώ. 4 παιδιά έχουμε να θρέψουμε, συμπή, σε παρακαλώ. Άρα να ρίξεις κάτω όλα αυτά και θα με καταστρέψεις, ορκίζομαι στα παιδάκια μου. Τι κάνεις εσύ τώρα? Τι δεν κλαίμε? Όχι! Για όνομα του Θεού. Κυρία μου, σας παρακαλώ. Δεν ήξερα ότι έχετε ρίξει τα δίχτυα σας από κάτω. Σας παρακαλώ, μη θυμώνετε. Πρέπει οπωσδήποτε να πηδήξω. Πρέπει! Τώρα κλάψε! Και γιατί δεν στέλνουμε εδώ ακριβώς σε αυτό το σημείο? Γιατί εδώ είναι το υψηλότερο σημείο. Ο Δούναμης είναι πιο βαθύ. Τα ρεύματα θα με πάνε απευθείας στον πάτο. Ξέρετε, άμα αυτοκτονήσω και με σώσουνε, θα με πάνε στο τρελάδικο και μετά θα τα γράψουν οι εφημερίδες και θα γίνω ρεζίλι. Σε καταλαβαίνω, φίλε μου, αλλά σε καταλαβαίνω. Μη με πλησιάζετε. Να σου πω, μήπως δεν έχεις χάσει τη δουλειά σου? Τα πάντα έχω χάσει, κυρία μου. Καλά, να σου πω εγώ τι έχω πάθει. Πόσες φορές είπα να σταματήσω τη ζωή μου, να κόψω το νήμα της ζωής μου με τον γκάζι κιόλας. Με τον γκάζι. Αλλά τελευταία στιγμή, άλλη στιγμή, γιατί αυτό ακρίβεται. Έλεγα θα φτηνίδι, αλλά τίποτα. Ο άνθρωπος, αγαπητέ μου, όσο ζει και αναπνέει, πρέπει να παλεύει για τον εαυτό του, για την οικογένειά του και για την κοινωνία ολόκληρη. Κυρία μου, σας παρακαλώ, με καθυστερείτε άσκοπα. Τίποτα, δεν σε καθυστερώ καθόλου. Να σου πω κάτι, 2 κουβέντες ακόμα. Τη βλέπεις, αυτή είναι σύντροφός μου, η χολύπτρια αυτή, μηχανικός εγώ στην ίδια εταιρεία. Μόλις καταλάβανε ότι είναι παρήκοοι, μας απέλυσαν και τις 2. Στους δρόμους βρεθήκαμε 2 παιδιά αυτοί, 2, εγώ 4 από τον αριθμό. Ευτυχώς που ο δικός μου μακαρίτης, γι' αυτό το ψαροκάικο, τόσο λούπος, και έτσι έχουμε ένα εισόδημα. Έχω δανειστεί όμως πάρα πολλά λεφτά να αγοράσω τις άδειες, τα δίχτυα, το παραγάδι, όλα αυτά. Έτσι και εδώ πέρα τα χάσω, δεν θα μπορέσω. Και να το πάρει φάλεμνος να πιάσω, αγαπητέ μου, δεν θα μπορέσω να ξεχρεώσω. Αρκετά, όχι ψυχή μου, δεν έχω πέσει ακόμα. Έχουν λέει ρίξει κάτι δίχτυα εδώ από κάτω και μου παρακαλούν να μην πέσω. Δεν νοιάζει, 250 μέτρα είναι αυτά. Και τι δεν νοιάζει εμένα? Πώς δεν σας νοιάζει, κύριε? Όλοι και κάποιο μπορεί να πιεστεί στα... Και θα φέρεις και την αστυνομία εδώ πέρα, θα την μπλέξεις. Εδώ απαγορεύονται τα παραγάδια, έτσι. Και έρθει η αστυνομία, θα μου κατάσχει όλα μου τα σύνεργα και θα πάω και φυλακή. Έλα, αγάπη μου, σε ξαναπαίρνω. Πρέπει να κανονίσω εδώ ορισμένα πράγματα. Μπορείς να σταματήσεις να κλαις? Πώς σου μιλάω, αγάπη μου? Μα ψυχή μου, 3 δευτερόλεπτα πριν το τέλος της ζωής μου και πρέπει να ακούω την κλάψα σου. Δεν μπορώ, δεν αντέχω. 3 δευτερόλεπτα και με εκνευρίζετε όλοι σας. Τι έγινε, κλαίτε κι εσείς πάλι? Σε παρακαλώ. Τα παιδιά μου θα πεθάνε της πείνας. Θα βγουν έξω στους δρόμους μαζί με τους άτυρους και τους παιδεραστές. Και εσείς μόνο τον εαυτό σας σκέφτεστε, όλο εκνευρίζεστε και εκνευρίζεστε. Καλώς. Πόση ώρα θα χρειαστείτε να μαζέψετε τα συνεργά σας? Άμα έχω πιάσει μικρό ψαράκι, κάνα 2 ωρίτσες. Άμα όμως έχω πιάσει έτσι κανένα μεγάλο κυπρίνο, μέχρι τα χαράματα θα τραβάω. Είστε με τα καλά σας, κυρία μου. Και θα περιμένω εγώ μέχρι τα χαράματα. Εγώ αν είμαι στα καλά μου, ενώ εσείς στέκεστε στην άκρη της γέφυρας έτοιμος να φουτάρετε. Κοιτάξτε, εγώ δεν ήρθα εδώ για να σε σταματήσω να αυτοκτονήσεις. Όμως ενημερώνω ότι δεν είναι κατάλληλη γέφυρα αυτή για αυτοκτονία. Δεν είναι. Η γκαζέλα είναι η καταλληλότερη. Ένα σάλτο στην γκαζέλα θα σου υποσχεθεί 20 μέτρα βάθος και υπόγεια ρεύματα του σκοτωμού. Ναι, δεν ήξερα να πάρω σβάρνα όλους τους ψαράδες να τους ρωτάω πού είναι η καλύτερη γέφυρα να πηδήξω. Ο καπετάνιος! Ο καπετάνιος! Καπετάνιε! Έλα, καπετάνιε! Έλα, παίρνα! Παίρνα, τίποτα δεν θα συμβεί. Παίρνα άφοβα! Άφοβα! Καπετάνιος είναι φίλος μου. Σας είδε στην άκρη της γέφυρας και φοβήθηκε ότι πέσετε γιατί καλή ώρα και σας πριν από 2 μήνες. Έπεσε ένας ακριβώς στο κέντρο του καραβιού την ώρα που έκανε ξενάγια στους τουρίστες. Ελάτε να σας πω τι ωραίο πρόγραμμα έχει στο καράβι του, ελάτε. Καταπληκτικό πρόγραμμα. Έχει ένα απίστευτα ωραίο φαγητό. Έχει κρασιά, έχει σαμπάνιες, έχει μουσικές και έχει και γυναίκες που κάνουν στριφτής. Ελάτε, θα περάσετε υπέροχα. Ναι, και τώρα... Υπέροχα. Προσπαθώ να σας πείσω. Είστε τόσο καλός. Πολύ καιρό έχω να συναντήσω τόσο αξιόλογο άνθρωπο. Ειλικρινής, αξιόλογος, αλλά αν όλοι καλοί πέφτουν από τις γέφυρες, ποιος θα απομείνει? Τι έλεγα? Ξεχάστε. Σας παρακαλώ πολύ, πηδήξτε από εκεί και πείτε στην... Πού να πει? Πού? Στην καζέλα. Ελάτε, στην καζέλα θα σας πάω.
πάω. Γαζέλα, να δείτε πόσο θα ευχαριστημένος θα μείνετε. Δεν είναι παρά μόνο 15 λεπτά δρόμος. Κυρία μου, σας παρακαλώ, λυπάμαι που γνωριστήκαμε με αυτές τις συνθήκες και για να κρατήσετε ένα ενθύμιο από αυτή τη συνάντησή μας. Να εδώ, πάρτε το ρολογάκι μου. Να το έχετε ως ενθύμιο. Και για να μην σας κατηγορήσουν ότι το κλέψατε, μισό λεπτό, θα το πω στην... Έλα, αγάπη μου, μ' ακούς? Σε ακούω. Αχ, ήρθε! Ελάτε να σας πάω στην Καζέλα να πηδήξετε από εκεί, αφού το θέλετε πια τόσο πολύ. Μου ορκίστηκες ότι θα με προσέχεις. Ότι δεν θα με ξαναφήσεις μόνη όπως εκείνη τη νύχτα που με βρήκες στις όχθες του Δούναβη έτοιμη να αυτοκτονήσω. Σου επέτρεψα να με σώσεις τότε. Και τώρα δεν με αφήνεις να ξεπληρώσω το χρέος μου. Αγάπη μου, ήλιε μου φθινοπορεινέ. Μη με ξαναπείς, ήλια μου φθινοπορεινέ. Αν εσύ, αγάπη μου, έχεις φτάσει στο φθινόπωρο, εγώ είμαι στην αρχή της άνοιξης. Έναν ολόκληρο χρόνο κάνω μαθήματα χορού, πιάνου, υπασίας, ετοιμάζομαι για αυτό το ρόλο. Για το ρόλο, έτσι, με το χορό στην Αρκεδινή, τον οποίο εσύ επέβαινες. Και μετά. Δεν υπάρχουν χρήματα που δεν θα έδινα για να παίξεις ένα έργο που θα το δει όλος ο κόσμος. Και μετά άρχισες να κλαψουρίσεις, πως έχεις ξεπουλήσει ότι έχεις και δεν έχεις, και ότι είμαι πολύ ερασιτέχνης για αυτό το ρόλο. Ψέματα! Ποιος είπε ότι στον Σάτα πάλι σε ερασιτέχνη? Ψέματα! Δεν είμαι τόσο ηλίθια όσο νομίζεις. Ειδικά τους δύο τελευταίους μήνες. Εργάστηκα σκληρά για να μην χάσεις τα λεφτά σου. Γιατί η αγάπη είναι αγάπη. Τα λεφτά κοστίζουν και... Εσείς, τι πάθατε, τι συμβαίνει? Α, είσαστε κυρίες με τα δίχτυα. Δεν σας παρακαλώ. Και μπετονιά, ναι, σηκωθείτε, δεν μπορώ να σας βλέπω έτσι χαμηλά εκεί κάτω. Έχω βρεθεί σε παρόμοια κατάσταση και δεν νιώθω καθόλου καλά. Εδώ έχω ένα γράμμα που αφήνω στον αδερφό μου, που του εξηγώ τι πρέπει να κάνει. Μισό. Σας παρακαλώ, είναι πολύ προσωπικά για να υποθούν μπροστά σε κόσμο. Λυπάμαι, δεν μπορώ να φύγω όπως τα άρχω σε σένα καθώς πρέπει άνθρωπο. Όταν έχει δύο ανθρώπους μπροστά του και θέλουν να αποχαιρετιστούν, να πούν τις τελευταίες τους κουβέντες. Και αντί αυτή την περίπτωση, εμένα παίρνει τη ζωή μου. Τώρα θα φύγω, όχι δεν φεύγω. Ναι, ξέρω, θα σας συλλάβουνε για την πετονιά, τα παιδιά σας θα πεθάνουν στη φυλακή. Εγώ ούτε σας πρόσβαλα, ούτε σας φώναξα. Δεσποινής, Ορίστε. κάποτε ήμουν μηχανικός, αλλά... Συγχαρητήρια. Και εγώ κάποτε ήμουν οικονομολόγος, πριν αρχίσω να δουλεύω σε αυτό εδώ το πλωτό εστιατόριο, στο οποίο ο κύριος με έφερε φυσικά, και τώρα θέλει να με ξεφορτωθεί. Πιθανόν γιατί με βαρέθηκε ή γιατί το κοστίζω και ο κούκος αηδώνει. Δεν τρέπεσαι, τι είναι αυτά που λες, φέρεσαι σαν... Σκροφά! Δεν είπα αυτό, δεν πρόλαβα. Πάλι κλαις, ας πέσω απ' τη γέφυρα να τελειωθώ. Όχι, δες μόνο αυτό. Το έμαθα για το ρόλο, αλλά κυρίως για σένα. Δες μόνο αυτό και έδινα αυτοκτόνα. Δες την χορεύει για σένα. Είναι χάρμα οφθαλμών. Μα δεν έχει μάτια αυτός ο άνθρωπος. Αν μου χόρευαν εμένα έτσι, δεν θα τολμούσα να αυτοκτονήσω ποτέ. Πήγαινε εσύ, χορεύστε. Νέα χόρευα τα πάντα. Ήμουν η καλύτερη. Τώρα δεν είμαι παρά μια λαφρέα. Μια χαμένη, κύριε, καταλαβαίνετε. Μια χαμένη. Κάποια μέρα θα καταδείξω και εσάς. Αλλά δεν θα πέσω από αυτή τη γέφυρα. Στην Καζέλα θα πάω. Στη γέφυρα του βέβαιου θανάτου. Ο καπετάνιος! Έτσι, κύριε! Βλέπουν καλά τα μάτια μου. Καπετάνια μου, να σας εξηγήσω. Η Δεσποινής χορεύει και αυτόν τον κύριο που ήθελε να αυτοκτονήσει. Και εμένα με παρέσει η μουσική όταν ακούω αργεντίνικο τάγκο, χάνω τον έλεγχο. Εσείς Δεσποινής χορεύετε για τον κύριο που θέλει να αυτοκτονήσει? Πρόκειται για κάποιον τελετουργικό χορό? Όχι, για το χορό της ζωής. Ο κύριος θέλει να πηδήξει από τη γέφυρα, να κόψει το νήμα της ζωής του. Και εμείς χορεύουμε και προσπαθούμε να τον κάνουμε να επανέλθει, να μην πηδήξει. Εσείς του χορεύετε για να μην αυτοκτονήσει? Μα φυσικά, καπετάνιε. Εγώ θα έκανα τα πάντα για να μην αυτοκτονήσει. Χορεύτε κι εσείς αν θέλετε, ελάτε. Μήπως προτιμάτε κάποιον άλλο χορό? Παιδιά, προς Θεού, τι είναι αυτά που κάνετε? Τι διάολο σας έπιασε? Είσαστε με τα καλά σας? Αυτός είναι έτοιμο να πηδήξει και εσείς του χορεύετε αντί να καλέσετε αστυνομία, λιμενικό, άμεση βοήθεια? Να σας εξηγήσω, καπετάνιε. Δεν ακούω καμία εξήγηση, καμία δικαιολογία. Αυτό είναι το ευχαριστώ που σου επέτρεψα να δένεις το ψαροκαϊκό σου στην Μαρίνα.
χορεύεις με μια ανήλικη κοπέλα που αποχαιρετά το γέρο εραστή της, έναν άνθρωπο που είναι έτοιμος να πηδήξει στο κατάστρωμα του πλοίου μου και να σκοτώσει τους επιβάτες, τους Σουηδούς τουρίστες που ήταν στο λιμάνι εδώ στο ποτάμι για να δουν τις ομορφιές της πόλης, όχι να πεθάνουν εξαιτίας ενός ψυχοπαθούς αυτόχειρα. Δεν είστε με τα καλά σας. Πρέπει να γιατρευτείτε αντί να γυρνάτε στις γέφυρες και να σκοτώνετε αυτούς επιβάτες. Δεν είστε με τα καλά σας. Είστε τρελός. Σας παρακαλώ κύριε Πλήρχε, με όλο το σεβασμό που σας έχω, δεν σας επιτρέπω να με προσβάλλετε. Δεν είμαι άρρωστος. Δεν είστε άρρωστος. Ισχυρίζεστε ότι δεν είστε άρρωστος. Ναι, δεν είστε άρρωστος. Είστε πολύ καλά. Εσείς ο οποίος στέκεστε στην άκρη της γέφυρας, έτοιμος να σαλτάρετε στο πλοίο και να σκοτώσετε τους επιβάτες. Εγώ είμαι ο άρρωστος, ο οποίος σας προσβάλλει προσπαθώντας να αποτρέψω μια τραγωδία, να γυρίσουν σόοι οι τουρίστες οι Σουηδοί σπίτια τους. Καπετάνια, να σας εξηγήσω. Το γνωρίζω καλύτερα από όλους. Σας παρακαλώ, κοπέλα μου, μια άλλη φορά. Κυκλοφορείτε ημίγυρμοι στην γέφυρα και θα προκαλέσετε καραπούλα καθώς σας κοιτάνε οι οδηγοί. Δεν μου λέτε, λοιπόν κύριε, εσείς αν δεν είστε άρρωστος, τι είστε που βρίσκεστε στην άκρη της γέφυρας? Είμαι κάποιος που κρατάει το λόγο του. Κάποιος που έχει αξιοπρέπεια. Κάποιος που η κοινωνία του απαγόρευσε να ορίζει τη ζωή του. Και αφού δεν μπορώ να ορίσω τη ζωή μου, θα κρατήσω το τελευταίο δικαίωμα που μου έμεινε. Να ορίσω το τέλος της. Και θα το κάνω! Σταθείτε! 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 Μια τελευταία ερώτηση. Παρακαλώ, μην τσιρίσετε! Δεν μπορώ να προσέχω και από τις δύο μεριές. Μην πέσεις βρε αγάπη μου. Η κόφτω ή πάρε με μαζί σου. Μην μ' αφήσεις με αυτά τα θηρία σε παρακαλώ. Ορίστε, εδώ η φωτογραφία των παιδιών μου. Να ξέρετε την ώρα που θα πηδάτε, παίρνετε στο θάνατο μαζί σας και αυτά. Ναι, θα πηδήξουμε μαζί αγάπη μου. Λοιπόν, μπορώ να μιλήσω. Έχω αφήσει ένα πλοίο με 200 επιβάτες για να ακούω εσάς να τσιρίζετε και να βοκάτε. Παρακαλώ κύριε, πρωτού πηδήξετε, θα ήθελα να μου απαντήσετε σε μια τελευταία ερώτηση. Ορίστε, αμέσως μετά θα πηδήξω. Έχετε καθόλου συναίσθηση, έχετε κατανόηση για τους υπολείπους ανθρώπους, είστε αποκλειστικά επικεντρωμένος στα δικά σας προβλήματα της μικρούλας σας ζωής? Τι εννοείτε? Εννοώ συγκεκριμένα τους πολίτες αυτής της πόλης, τα εκατομμύρια που τους στερείτε με την απερίσκεπτη ενέργειά σας κάθε ίχνος ελπίδα. Φέρεστε άκρος εγωιστικά. Εγώ ήρθα σε αυτό το λιμάνι 10 χρονών, πεινασμένο, ξυπόλυτο, παγωμένο. Για 20 χρόνια έκανα τις πιο βαριές και βρώμικες δουλειές. Αλλά 20 χρόνια διάθεσα για αυτήν εδώ τη στολή και την ανάπτυξη του τουρισμού. Τόνους καθάρισα για να καταλήξω καπετάνιος με χρυσές επομίδες, τις οποίες εσείς θέλετε να λερώσετε. Λοιπόν, τι έχετε να πείτε για όλα αυτά? Με προσβάλλετε κύριε Πλήρχε. Τι σας προσβάλλω? Είναι δυνατόν να είσαι εδώ, σε αυτή τη γέφυρα? Έχω εξαντλήσει όλα τα περιθώρια μιας φυσιολογικής ζωής. Λοιπόν, έχω εγώ, υποφέρω από τα νεφρά μου. Ζήτημα είναι αν θα προλάβω το χριστουγεννιάτικο δέντρο φέτος. Πάνω στα λάβρα θα δεν πεις αυτός ο Θέλετε να άνθρωπος. πείτε... Ήταν ανάγκη να με κάνεις τώρα στα τελευταία μου
να έρθεις σε αυτή τη γέφυρα και να με κάνεις να τρέμω ολόκληρος? Άσπλαχνε, εγωιστή άνθρωπε. Θέλετε να καταστρέψετε τον τουρισμό που έχουμε επενδύσει δεκαετίες ολόκληρες σκληρής δουλειάς? Τόσα δάση, χαράνδρες, πουνά, άλλο δεν πέρασε από το μυαλό σας? Αν τελικά πέσετε, είμαι και εγώ υποχρεωμένος να αυτοκτονήσω με τη σειρά μου με το υπηρεσιακό μου πιστόλι. Μα πρέπει οπωσδήποτε, κύριε, να αυτοκτονήσετε. Σας είπα, καπετάνια, έχω ξαπλήσει όλα τα περιθώρια μιας φυσιολογικής ζωής. Γιατί μανούλα μου δεν μ' άφηνες στο δάσος να με φάνει λύκη? Ο πατέρας μου δασοφύλακας μας τάισε φίδια και μανιτάρια. 9 παιδιά. 4 σωθήκαμε από τα φίδια και τα μανιτάρια. Εγώ 10 χρονών πρωτόβαλα παπούτσα σε αυτό το λιμάνι. Κι ύστερα από τόσα που πέρασα, στέκομαι εδώ σε αυτή τη γέφυρα παρακαλώντας ένα ψυχοπαθή να μην επαναλάβει το προπέρσινο γεγονός, όταν ένας άντρας πήδηξε στο πλοίο και σκότωσε τη μισή μου ορχήστρα. 4 κορυφαίους μουσικούς, 11 ορφανά και δεν ξέρω εγώ πόσες χείρες. Τότε δεν αυτοκτόνησα, γιατί θεώρησα το γεγονός μεμονωμένο. Αλλά να που έγινε επιδημία. Μια τελευταία ερώτηση. Είστε σωματικά υγιείς? Τι εννοείτε? Εννοώ αυτό που ρωτώ. Αν κάποια σοβαρή ασθένεια σας οδήγησε εδώ? Όχι από ό,τι ξέρω. Τι κάνεις, αγάπη μου, με ποιον ανταλλάσσεις μηνύματα? Περίμενε πρώτα να πηδήξω και μετά λες το χαρμόσυνο γεγονός. Έλα, σκάσε, ηλίθιε, κρετίνε, ζηλεύεις ακόμα και τον ίδιο στον αδελφό. Αυτός ο άντρας, καπετάνιε, με περνά 30 ολόκληρα χρόνια. Κι όμως σωματικά είναι πιο υγιής από μένα. Μου τηλεφώνησαν χθες ότι θα με σκοτώσουν, ότι θα με απαγάγουν, ότι θα με φυστικώσουν αν δεν τους δώσει 100.000 ευρώ μέσα σε μία εβδομάδα. Μπροστά σε ξένους ανθρώπους. Ηρεμήστε! Εάν δεν υπάρχει θέμα υγείας, κάποια ανίατη ασθένεια, θα βρεθούν τα λεφτά. Πάντα βρίσκονται. Τι δουλειά κάνετε? Είμαι ηλίθιος γκαντέμις κρετίνος. Αυτό φαίνεται. Πρωτού γίνεται αυτό κάτι πιο εκλεκτό. Αρχιτέκτον, λαμπρός, εξαιρετικός, καλλιτέχνης στο είδος του, καπετάνιε. Δείξ' τους, αγάπη μου. Επιτρέπετε να παρέμβω? Και αυτό γιατί πήρε τα αυτή μου να μιλάνε για έναν μικρό καλλιτέχνη. Ασφαλώς και εικάζω. Θα σας ενδιαφέρει να ξέρετε ότι ο παππούς μου γνώριζε πάρα πολύ καλά τον συγγραφέα T.S. Eliot. Φυσικά δεν διατείνομαι πως ήταν στενική, ήταν όμως κάτι πολύ παραπάνω από μια απλή γνωριμία του χαίρετε πως είστε. Και αν θέλετε να ξέρετε, ο παππούς μου γνώριζε όλους αυτής της συνομοταξίας, Ezra Pound, Αγκάθα Κρίστη, Βιρτζίνια Γούλφ, Νίκα Ζαρτζάκη, Γούσε Φέρι, ο Ελίτη, Σούκα Ζατζίδη, Βουκαρά. Άσε που αν πάμε λίγα χρόνια πιο πίσω, ο παππούς μου άπινε με Τσέχοφ, Τόμας Χάρντι στα ξεμοράματά του, Ήψεν. Έτσι ήταν ο παππούς μου. Ή του Ήψεν ή του Βάφους. Άκυρο! Για πες μου, εσύ δουλεύεις καιρό εδώ? Τι εννοείται, θα πάρω φύσιμα? Αφεντικό! Αρχιτέκτον, πλάκα μου κάνεις, κορίτσι μου. Όχι, καπετάνιε. Έχει χτίσει πολυτελείς βίλες σε όλο τον κόσμο. Αμυστή σχεδόν, βέβαια. Δείξ' τους, αγάπη μου. Δείξ' τα σχέδιά σου. Αυτό, παιδιά, αυτό δεν έχει καμία σημασία. Σημασία έχει ότι είναι ένας αρχιτέκτον με διεθνές προφίλ. Παράξενη η δρόμη των ανθρώπων. Αδελφούλη μου, σου βρήκα έναν αρχιτέκτονα ορκής. Συγγνώμη, ξέρω ότι δουλεύεις μέρα νύχτα, αλλά το θέμα είναι τείχος. Θα σου εξηγήσω αυτό. Είναι ένας αρχιτέκτον ιδιοκτίας. Έχει βέβαια κάποια προβλήματα οικονομικά, αλλά είναι διατεθειμένος να δουλέψει σκληρά για την περίφημη Μαρίνα. Και πάνω απ' όλα είναι σωματικά αρτιμελής. Τι ώρα να έρθουμε? 9, εντάξει, 9.
Αγάπη μου, βρήκες δουλειά. Βρήκες εξαιρετική δουλειά. Αδελφέ μου, ανησυχώ για σένα. Όποτε σε παίρνω τρως. Θα ξεκουράσει λίγο τα δόντια σου. Θέλω 9 η ώρα. Τελικά την πήρε τη δουλειά. Αν τα βρούνε, θα δουλέψουν για την κατασκευή της μεγαλύτερης μαρίνας σε ολόκληρο το Δούναβι. Ο δε προϋπολογισμός θα υπερβαίνει τα 200 εκατομμύρια ευρώ. 200 εκατομμύρια! Λίγο θυμό. Για ποια μαρίνα μιλάτε, κύριε? Θα πάτε στον αδελφό μου σε 9 η ώρα να σας το εξηγήσει. Εγώ δεν καταλαβαίνω καθόλου τα μεγαλομανιακά project με τα οποία καταπιάνεται μια ζωή ο αδελφός μου. Αποκλείεται όμως να κάνει κάτι λιγότερο από 100 εκατομμύρια ευρώ. Το πλοίο φέρνει και πετάει. Αμάν! Καπνίθηκε το πλοίο! Α! Δεν το πιστεύω! Πάρτε, δείξτε στον αδελφό μου, αυτός θα καταλάβει. Σας ευχαριστώ, κύριε πλοίαρχε. Εντάξει. Κρατιέται από ένα παλαμάρι. Οι τουρίστες είναι πανικόβλητοι. Τουρίστες, αυτά όλα θα τα σκέφτονται με νοσταλγία το κρύο και μακρύ χειμώνα στη Σουηδία. Κόπηκε το σκηνή! Ο παππούς μου, αν επιτρέπετε... Κόπηκε το σκηνή! Δεν είναι δυνατόν! Γαμώ το σκηνή και αυτό που το έβγαλε! Πάλι οι τουρίστες μου! Που είχε θέσει πρόχειρα με ένα παλαμάρι όταν σας είδε στην άκρη της γέφυρας. Τώρα άμα πέσει πάνω στα πλωτά σπίτια θα σκοτώσει εκατοντάδες ανθρώπους. Θα είναι μια φοβερή τραγωδία για την κοινωνία. Όχι, ο καπετάνιος είναι εξαιρετικός άνθρωπος. Είμαι σίγουρη ότι θα αποτρέψει την τραγωδία. Είναι ο καλύτερος καπετάνιος αυτή την πλευρά του Δούναβη. Όπως και ο καπετάνιος Πανικός που δεν είναι φίλος του παππού μου και ήταν όλα άτυχος. Και 5 χρόνια κάπως έτσι λύθηκε το πλοίο του και πήρε σβάρνα καμιά 15 πλωτά σπίτια και σκότωσε πάρα πολλούς ανθρώπους. Να φανταστείτε ότι εγώ πιο πολύ συγγενείς ψαρεύω παρά ψάρια. Αχ, όποιος δεν ξέρει από ποτάμια, δεν ξέρει τι θα πει νερό. Αν τα ξέρω όλα αυτά, κάπεφτα κάτω από τρένο για πιο ήσυχα. Ουδής άσφαλτος, αγαπητέ μου. Εγώ λέω να πάτε να φτιάξετε τη μαρίνα που σας προτείνετε. Θα μπορούμε να δένουμε τα ψαροκαϊκά μας με ασφαλή τρόπο, να μην λύνονται και και σκοτώνουν τον κοσμάκι άδικα. Θα το κάνω, μόνο μου το είναι. Δείτε τον, ξαναπόκτησε είναι. Σας ευχαριστώ όλους. Ψαράδες. Όσο υπάρχουν ψαράδες που ψαρεύουν σε αυτόν τον τόπο, ο κόσμος μπορεί να ελπίζει. Πάμε, αγάπη μου, πάμε. Όταν ήμουν παιδί, ο παππούς μου με πήγαινε στις άκρες των γκρεμών και κοιτάζαμε πέρα τη θάλασσα. Μου είχε πάρει και ένα τηλεσκόπιο και εγώ κοίταζα. Και πολλές φορές έβλεπα και ένα πλοίο. Το πλοίο γινόταν όλο και μεγαλύτερο μέσα από τους φακούς. Η θάλασσα άστραφε. Ο παππούς μου με έβασε στο μυστήριο της ζωής και έκτοτε έχω μείνει εκεί μέσα. Δεν μπόρεσα να βρω την πόρτα να βγω έξω. Ο παππούς μου βγήκε. Γλίστρισε έξω με την πρώτη. Τα αφήσε όλα πίσω του και ούτε γύρισε να κοιτάξει. Το πρόλαβε το πλοίο. Τους έφτασε τους τουρίστες, κοίτα. Το πρόλαβε! Πού είναι ο αδερφός μου? Ποιος είστε, κύριε? Συγγνώμη, αδερφός σας? Εγώ τον είδα στην άκρη της γέφυρας. Εντάξει, ό,τι μπορούσα έκανα. Τον είδα την ώρα που έριχνα παραγάδια από το ψαροκαϊκό μου. Είστε ψαρού? Πού το ξέρετε? Α, μόλις σας είπα ψαροκαϊκό, φοράω και περνώ το ψαρά. Ναι, είμαι ψαρού. Σας ρωτώ, πού είναι ο αδερφός μου? Πού τον κρύβετε? Σκοτώθηκε? Καλέ, δεν σημαίνει ότι σκοτώθηκε. Βέβαια, ξεβράζει το ποτάμι πτώματα απέναντι. Αλλά να σας πω κάτι, αυτή δεν είναι κατάλληλη για παιδιά. Η γκαζέλα είναι κατάλληλη. Η γκαζέλα. Αυτά είναι τα πράγματά του? Ναι, αλλά μην τα πάρετε, πρωτού έρθει η αστυνομία, σταθείτε. Θα σας δώσω βέβαια ένα γράμμα που έχει αφήσει ο αδερφός σας. Αφού γυρίσω την πλάτη μου, το διαβάσετε. Αλλιώς θα πω όλα όσα έχω δει. Ορίστε. Υπάρχει περίπτωση να το ξεβράσει το ποτάμι? Την περασμένη Κυριακή πήδηξε ένας από το ποτάμι και ξεβράστηκε απέναντι στην ταβερνούλα. Από τη χαρά του που δεν είχε πνιγεί, μπήκε μες στην ταβέρνα και ήπιε τόσο πολύ ποτό που τελικά πέθανε από το ποτό. Τώρα, αν ο αδερφός σας δεν πίνει, έχει ελπίδες.
Πουτανάκι. Το πουτανάκι. Ο αδερφός μου το συλλαφώ. Με παρακάλεσε. Και τι είπε, δώστε αυτό στο μεγαλομανία αδερφό μου. Όχι ακριβώς. Ελάτε, θέλετε λίγο. Αχ, εγώ θα πάρω 5-6 εκατοστά. Δεν θέλετε, εγώ ξέρετε τα αγοράζω με το μέτρο ή βγάζω λεφτά δουλεύοντας τα τρώγω τρώγοντας. Όλα αυτά τα project των εκατομμυρίων ευρώ μου δημιουργούν ένα χρόνιο στρες το οποίο διαχειρίζομαι μόνο με το φαγητό. Τρώω ασύστολα, σαν τέχναστρο, συγχαίρω με τον εαυτό μου. Να φανταστείτε, χθες το βράδυ έφαγα ολόκληρο αργή. Και όταν αργότερα ήρθαν κάποιοι συνάδελφοί μου να με δουν, ήταν το σωρό τα κόκαλα. Δεν τράπηκα, τι να πω. Είπα ότι είχαμε γάμο. Και πριν λίγο φύγανε οι καλεσμένοι. Όπως είπε και εκείνος ο Αμερικάνος καλλιτέχνης, μια ζωή την πέρασα στην πείνα για να έχω να τρώω. Μια ζωή την έχουμε και αν δεν την κλεντήσουμε. Φίλος του παππού μου, ο Τσελεμεντές το είπε και η Βεφαλιξιάδου και η Αγιώη Παρπαρίου. Αυτή είναι η μακέτα της μελλοντικής Μαρίνας. Σκεφτόμουν να κάνω μια εγχείρηση να βγάλω όλα τα δόντια. Τα βλέπετε αυτά. Βιβλία μαγειρικής είναι. Όταν δεν τρώω, χαζεύω εικόνες από ψηταωτήτα, από σολεμούς με τέχνες, από παστίτσια. Μόνο αυτά μέλτη είναι. Πώς το βρεις, είναι φυσιολογικό αυτό, κύριε. Τι να σας πω, δεν είμαι ο καλύτερος, ο καταλληλότερος για να κρίνω. Αυτή η Μαρίνα έχει σχεδιαστεί για κάποιο συγκεκριμένο τρόπο. Έχετε πολύ καλή ανατροφή, φαίνεται. Δεν θέλετε να πείτε ότι με λαχουρούνι, όπως λέει η ίδια μου η αδελφή. Η διακεκριμένη ψυχία των σπασών των εθνών. Και της Ευρώπης, βέβαια. Όλοι και όλα με καταλήγουνε. Πλούσιο σε χρήμα, αλλά φτωχό σε υγεία. 3 γυναίκες παντρεύτηκα και οι 3 ήταν μαγείρισες. Αχ, πόσο τις αγάπησα, τις χρυσούλες μου, για όλα εκείνα τα ωραία που μου κάνανε. Πέθανα από υπερικόπωση μαγειρεύοντας για μένα. Δοκιμάσατε τη δίαιτα με τα φρούτα. Ναι, ρε Σφινής. Αγαπητό μου παιδί, έχω πάει τόνους από δάφτα. Τις προάλλες πήγα στο γραφείο ενός κορυφαίου ψυχοθεραπευτή ψυχοσωματικών διαταραχών που εμφανίζουμε μόνο εμείς οι πολύ πλούσιοι. Και εκεί που καθόμουν στην αναμονή, έφαγα μια καριέρα στα φύλλα ρόγα. Όταν αργότερα ήρθε η γραμματέας να με φωνάξει, κόντουψε να με υποθυμήσει. Ανέτραξε. Πακίνια, τι κάνατε, τι φάγατε στα φύλλα. Τι θα φάγατε τις φύλλες. Πώς κάνετε έτσι, φταίτε, θα το πληρώσω. Δεν με ξεφυλίζετε. Που δεν είναι το πράγμα εκεί, κύριε. Τα σαφινιά ήταν πλαστικά. Αν η Μαρίνα ολοκληρωθεί, το έργο θα είναι μεγαλειώδες. Κύριε, βλέπω ότι το πρόβλημά μου το έχετε χεσμένο. Εσύ που έχετε και τη Μαρίνα ενδιαφέρεστε. Κύριε, αν κάποιος σας καταλαβαίνει, αυτός είμαι εγώ. Αν δεν είχε έρθει ο αδερφός σας. Ο αδερφός μου είναι ένας ηλίθιος. Αυτός φταίει για την κατάσταση στην οποία έχω περιέλθει εγώ τώρα. Εγώ από μικρός ήθελα να ασχοληθώ με την αεροπλοεία. Ήθελα να φτάσω με μετά χακαετούς, σαΐτες. Αλλά ήμουν και μεγάλο ταλέντο στο πέταγμα. Πετούσα μπουκάλια, πετούσα πέτρες, πετούσα διάφορα και πετύχαινα ανθρώπους. Αλλά κύριε όχι εκεί. Γιατί δεν κάνει ένα λιμάνι να βάζω το πλοίο μου όταν το αγοράσω. Και εγώ ξέρετε, όταν κάνω κάτι ξεφεύγω. Λοιπόν, θέλετε να γίνετε ο διευθυντής της μελλοντικής αρχιτεκτονικής μου ομάδας. Ναι, θέλει. Ναι. Τι είναι αυτά τώρα, δεν δείχνει κανένα ενθουσιασμό ιδιαίτερο. Κύριε, εμείς ξέρετε τι σκοπεύουμε να κάνουμε, για πείτε το. Θα φτιάξουμε μια πόλη άνω των 200 εκατομμυρίων ευρώ για 2 εκατομμύρια ανθρώπους με όλα τα συναφικτήρια, 20 λυρικές σκηνές, 100 θέατρα και θα ονομάζεται το Ηλιόλουστο Όνειρο. Τι πιστεύετε, κύριε. Θα κάνω τα πάντα για να γίνει το Ηλιόλουστο Όνειρο Ηλιόλουστο στην πραγματικότητα. Πώς με συγκινείτε τώρα. Και εγώ ξέρετε, άμα συγκινούμε, κλαίω. Σας παρακαλώ, οι συγκινήσεις είναι μπροστά μας, ηρεμήστε. Θέλετε να βάλει μήπως. Βάλει χημικά, όχι. Να δώσετε σε αυτήν. Αχ, αισθάνομαι πολύ καλύτερα τώρα που το πήρε. Όταν συγκινούμε, κλαίω και θέλω να τρώω. Αγαπητό μου παιδί, πετάξω εδώ στο εστιατόριο, πάρε μου 10-12 κιλά ψητογουρνόπουλο γάλακτος. Πού το πορτοφόλι μου, θα πεθάνω πλούσιος μασαλεμένος. Μην αγχώνεστε, μισό λεπτό, εδώ το έχω. Έχω τα χρήματά μου. Έχεις? Έχω κάτι. Να, εδώ, ορίστε, φτάνουν 100 ευρώ. Επιτρέψτε μου να κεράσω για την συνεργασία μας. Εντάξει, για μένα όλο είναι η χρυσούλη εδώ.
Αγαπητό Μερή, με τα λεφτά που θα περισσέψουμε πάρει και 10-12 κιλά μαύρο ψωμί. Αυτό το λεφτό μου φέρνει καούρες, φυσκώματα. Ο παππούς μου ήταν φίλος του αρχιδουκός προσωπικός. Έπινε τσάι με τον Ουίστον, τον Τζόρτζιλ, με τον Βίσεν Βαγκόμι, King Kong, 3 στούτζες. Καλά παιδί μου, μην ταράσσεις, δεν μπορώ να πας εσύ. Κύριε, μιλάμε για ένα project εκατομμυρίων ευρώ και ακόμα δεν ξέρω το όνομά σας. Γκαντέμις. Παρατσούκλι. Όχι, δεν καταλάβατε. Ξέρετε, εγώ είμαι αρχιτέκτον και πάντα έκανα τα περισσότερα, ό,τι μπορούσα δεδομένων των συνθήκων, αλλά πάντα λόγω πολέμων είμαι πλέον αρχιτέκτον κατεστραμμένων κτηρίων, σπιτιών, γεφυρών, αμυστή. Εδώ έχω, αν θέλετε να δείτε, έχω μόνο ένα μέρος από τα έργα μου. Καλέ. Εδώ δεν υπάρχει το ένα κτίριο ολόκληρο. Το ένα ερείπιο μετά το άλλο. Ωραία θεμέλια. Να σας πω, δεν έχετε χτίσει κανένα ουρανοξύστη 500 ορόφων, κανέναν άκτορο 2-3 δωματίων. Όχι. Περίεργο. Κάτι με τρώει. Τα λεφτά είναι. Το πρωτοφόλι μου. Δεν έπρεπε. Πώς δεν έπρεπε. Έπρεπε. Εδώ μιλάμε για ένα project εκατομμυρίων ευρώ και ο μέγιστος επενδυτής δεν έχει να δώσει εκεί 200 ευρώ για ένα μεζέ. Η χώρα έχει γεμίσει απατεώνες. Εμένα θα μου πείτε, εγώ ξέρετε δούλευα με όλους τους εργολάβους τζάμπα, δεν έπαιρνα μισθό. Ώσπου άρχισα να δανείζομαι με τόκο και έφτασα να χρωστάω 50, 100.000. Πόσα περίπου δηλαδή? Περίπου. Κύριε, όταν μιλάμε για χρήματα δεν λέμε ποτέ στο περίπου. Ακριβώς. 205. Δηλαδή περίπου 300.000. Πού το καταλάβατε, απίστευτο. Αγαπητέ μου, πώς νομίζετε ότι θα έκανα την περιουσία που έκανα αν δεν ήξερα από ανθρώπους? Όταν σας είδα να φτάνετε εκεί με το ταξίδιο, αδερφέ, τι μου το λες σε αυτό το Γκαντέμι? Αυτός ούτε που λίγα παπαγάλους δεν μπορεί να κάνει ο δύσμηνος. Αυτή τη γνώμη έχετε για μένα. Ευχαριστώ, αντίο σας. Τέτοια και χειρότερη. Αλλά μετά είπα, με έχεις επενδυτή, κάνεις λάθος. Αυτός ο άνθρωπος μπορεί να έχει λυγίσει προσωπικά, αλλά μέσα του είναι υγιής. Είστε σωματικά υγιείς, έτσι δεν είναι? Ναι, ταύρος, δεν έχω αρρωστήσει ποτέ μου. Το μυαλό δεν βάλατε. Η ειρωνία είναι ότι βρέθηκε να σας σώσει ο αδερφός μου, ένας άνθρωπος ο οποίος νοσεί βαρύτατα, για τον οποίο γίνονται όλα αυτά. Θα προλάβει άραγε να μπει με το πλοίο στο λιμάνι να δέσει άνθρωπο. Αδερφέ μου, λέει, πάλι μου πήγαν 2 τουρίστες, γαμό, το πλοίο του γαμό. 1000 φορές του το έχω πει. Το ποτάμι, το πλοίο, η υγρασία θα σε αρρωστήσουν. Τίποτα αυτός. Ακόμη και τώρα που χάλασαν τα νεφρά του, ούτε σκέφτεται να κατηγορήσει το ποτάμι για αυτή την ιστορία. Δεν εννοεί τα κακά γονική κληρονομικότητα. Θυμάσαι τον παππού μας που πέθανε 10 χρονών από φυματίωση των νεφρών. Ο παππούς σας πέθανε 10 χρονών. Ναι, κύριε. Το σωστά ήταν. Και ήταν ο κανονικός παππούς σας, δηλαδή θέλω να πω ο μπαμπάς του μπαμπά σας. Ναι, κύριε, αυτό είναι το περίεργο. Πέθανε βόσκοντας το ένα και μοναδικό πρόβατο της οικογένειας. Αφού να φανταστείτε, η γιαγιά μου το έμαθε 2 χρόνια μετά. Ποιος να βρεθεί να την ειδοποιήσει? Δεν υπήρχαν τα μέσα, βλέπετε. Και τεχνολογία. Και τώρα με όλα αυτά τα χρήματα να μην μπορώ να κάνω κάτι για τον αδερφό μου. Έτσι μου έρχεται να τα παρατήσω όλα! Σας παρακαλώ, οφείλουμε να αντικρίσουμε το μέλλον με περισσότερη... Σταθείτε. Τι να αντικρίσουμε, κύριε? Περιμένετε λίγο. Και με το άλλο ίσα που σας βλέπω, μην νομίζετε. Ακούσατε πως ούρλιαξα, σαν κανονικός τρελός. Μου πιάσατε καταπληκτικά. Για τη φορά βλέπω μάτισε παλάμη. Η αδερφή μου, η διακεκριμένη ψυχίατος πασών των εθνών της Ευρώπης βέβαια, μου λέει ούρλιασε, πήγαινε κάπου μακριά και ούρλιασε. Θυμάσαι μου πήγε στο δάσο που μας δάχοναν φύκια, καλούδες, αρκούδες. Μας είπανε κομμάτια, αλλά ουρλιάσαμε και ήμασταν γεροί σαν το ατσάλι. Θα σας άψω να ουρλιάζετε, είπε αυτός ο άνθρωπος. Είναι ζήτημα αν θα την παίρνατε δουλειά, αν δεν ουρλιάζατε έτσι καταπληκτικά. Ούρλιαξα καλά. Σταθείτε. Θα πάω την αδερφή μου. Ναι, έλα αδερφή. Χθες πήγα στο δάσος. Τι? Ναι, τη συνάντησα την αδερφή μας. Λέει ότι δεν με αναγνωρίζει γιατί στον αδερφό, γιατί την παρατήσαμε μικρή και μεγάλωσε μόνη της. Και έγινε βουλευτήνα και ασφαλίστηκε και δικηγόρος Παναγίου Παύλου και κάτι τέτοια δουλειά. Έκανα νομίζω Βασίλη και σε να σε αναγνωρίζει. Τέλος πάντων, δεν σε πήρε αυτή. Σε πήρε γιατί χθες πήγα στο δάσος. Ανέβηκα στο βουνό και ούρλιαξα. Κοίτα πώς ουρλιάζω τώρα μετά τη χθεσινή προπόνηση. Ναι, έλατε. Πάμε τη λεπτά. Λοιπόν, πώς φάνηκε? Κραυγή τρελού. Λοιπόν,
να έρθεις να δεις έναν αρχιτέκτονα στον οποίο σκοπεύω να αναθέσω την κατασκευή της Πολωνικής Μαρίνας. Αφού ξέρεις ότι δεν μπορώ να προσλάβω κανέναν, δεν έχω την δική σου έγκριση. Ναι, εγώ έχω ραντεβού με κάτι Ιταλούς, θα ρέμε εκεί για κάτι εκατομμύρια. Με συγχωρείτε. Τη βρήκα στις σκάλες στο διάδρομο, είχε φτιαχτεί για τα καλά. Τι, φτιάχτηκε με το ψυχό μου Γουρνόπουλο. Τώρα πέρασε και στα Γουρνόπουλα. Ηλίθεια, με κάνεις ρεζίλη. Ζώνη, θα σε... Τώρα θα πηδηχτώ γιατί το Θα ποτάμι. Θα πηδηχτεί, κύριε. Μου έχεις καταστρέψει τη ζωή, τώρα θα μου καταστρέψει και τη δουλειά. Όχι, σταθείτε. Άμα τους σκοτώσετε, πώς θα πάρετε τη δουλειά. Ελάτε να διώξουμε όλο το θυμό από μέσα μας. Κάντε όπως και προηγουμένως. Ουρλιάστε. Πάμε. Προκαλές ακαλεσιδωτή αντίδραση με το νόημα της απελευθέρωσης. Λιμπερασιόν. Αχ, εσείς είστε αναμφίβολα άρρωστος. Δεν θα μπορούσατε με την κραυγή σας να σώσετε το κόσμο. Ήταν σαν ηλεκτροσόκ, αγάπη μου. Συνήλθα εντελώς. Σε θαυμάζω. Ωραία, εγώ τώρα πρέπει να φύγω. Έχω το ραντεβού εκείνο με τους Ιταλούς. Θα έρθει η αδερφή μου. Πριν φύγετε. Και αν δώσει το ok, αύριο υπογράφουμε συμβόλαια. Πριν φύγετε να σας πω δύο κουβέντες. Μόνο δύο κουβέντες, κύριε. Ο αδερφός σας ο καπετάνιος με έχει φέρει ως εδώ. Είμαι έτοιμη να αυτοκτονήσω. Τρέμω ολόκληρη τον έβρα μου. 10 χρόνια με δουλεύει. Έχω κόψει το κάπνισμα γιατί δεν μπορώ να ανάψω τσιγάρο. Ναι, για τα νεύρα είναι η ειδική αδερφή μου, η ψυχίατρος. Πάσα να τον εθνώ, έτσι απλώς. Giovanni, my friend. Μου αρέσουν οι εκπλήξεις. Όλοι μαζί, έλατε, ναι. Μου γκρίζει. Έπαθε κεφαλικό. Μα καλά, τι σας έπιασε και μου λάξατε στο αυτού του ανθρώπου. Είναι δυνατόν. Giovanni, φίλε μου. Αυτό δεν ήτανε κραυγή, αγάπη μου, ήταν έκρηξη. Το πέθανε στον καημένο του τον Τζοβάνι. Πάει το πέθανο τον άνθρωπο. Έχετε τουαλέτα, πού είναι η τουαλέτα σας? Πήγαινε πίσω. Λοιπόν, να μου δώσει ο καπετάνιος τα λεφτά μου, αποσύρωμαι, δεν αντέχω άλλο. Άσε τις Αν δεν βλακίες. νοιαζόμουν. Και Άσε βλακίες. τις βλακίες. Θέλω να μας πρίξει αγατάκια. Σιγά. Αυτός είναι μανιακός. Σιγά, μωρέ, δεν εσχαμένο γουρούνι είναι. Ένα κάθαρμενο καπετάνιος. Αν δεν νοιαζόμουν για αυτόν τον άνθρωπο, θα τον σκότωνα τον ηλίθιο. Είσαι ερωτευμένη. Σκατόκαιρο. Είσαι ερωτευμένη με αυτόν τον κακομοίρη. Είμαι, ναι. Ίσως αντικαθιστά τον πατέρα που δεν είχα ποτέ μου. Βέβαια, αποφάσισα να το σταματήσω όλα. Μην του πεις όμως τσιμουδιά, μην του πεις τίποτα. Σε ενημερώνω όμως ότι και ο αδερφός του καπετάνιου επιχειρηματίας είναι ακόμη πιο παλαβός από αυτόν. Αχ, Μανούλα μου, νομίζω ότι ακούτε μηχανή του παραγωγού του αδελφού του φίλου μου. Είσαι έτοιμη σαν την κέντρα. Τι θέλεις εδώ? Δεν ίδια είμαι. Έχω φέρει ψάρια. Ψάρια στον αδερφό του αρχιτέκτονα, τον επιχειρηματία. Άμα πιάσω το καλό ψαράκι του φέρνω. Μήπως τα ψάρια που έφερες ήταν μέσα κατά τύχη και ο αδελφός μου? Τον εφοδίασε και με τον αδελφό μου? Τι είναι αυτό που με ρωτάτε, κύριε, και είσαι και ο κλεισμένος άνθρωπος? Ξέρεις εσύ τι ρωτάω? Όρκωσα με την λιμενική αστυνομία 20 χιλιόμετρα όχθης. Έκανα καταδύσεις επί 5 ώρες. Κάτι δεν μου πάει καλά σε αυτή την ιστορία. Δεν θα σου διαβάσω ολόκληρο το αποχαιρετιστήριο γράμμα του αδελφού μου, για να μην ταραχτείς. Θα σου διαβάσω ένα μονάχα σημείο. Η σχέση μου με αυτή τη μικρή πάει να γίνει σοβαρή. Φοβάμαι όμως πως όλο αυτό το διάστημα κάποιος κρυβόταν πίσω της. Κάποιος κρυβόταν πίσω της και την διατάζει, την εκβιάζει. Και όλα αυτά τα ανεχόμουν επειδή την είχα ερωτευτεί την άτιμη. Έγινε το παν στη ζωή μου. Είτε το πιστεύεις είτε όχι, σκόπευα να την παντρευτώ σε ένα χρόνο. Τα χρέη και οι πιστωτές όμως μου είχαν σφίξει τα λουριά και τα λοιπά και τα λοιπά. Για πες μου, ποιος είναι αυτός που την διατάζει? Δεν ξέρω τι Και για ποιο λόγο αυτό το πουτανάκι ξαπόσυρε τον αδελφό μου στη γέφυρα? Δεν ξέρω. Ποιος είναι αυτός ο κάποιος που κρύβεται πίσω από τη δολοφονία του αδελφού μου? Δεν ξέρω, εγώ να... Πες μου! Θα σε σκοτώσω! Δεν θέλω. Δεν θέλω. Τσιμουδιά! Έχεις πεθάνει ποτέ? Όχι. Δεν θέλω. Τότε σήμερα στις 7 σε θέλω με τον καπετάνιο μαζί στο εστιατόριο του λιμανιού. Και αν κατά τύχη συναντήσεις και το πουτανάκι, πες του να έρθει και αυτό να μην το ψάχνω. Και όπως είπαμε, απόψε στις 7. Όποιος δεν έρθει απόψε, αύριο να περιμένει την κηδεία του. Εγώ είμαι το πουτανάκι. Εγώ.
σκουπίδι, σιχαμερό γουρούνι, σκατόγερε. Βέβαια, όσο ήμουν μαζί του, ήμουν ήλιος, φεγγάρι, αδιαινός και όλα τα ουράνια σώματα μαζί. Κατέβασε κύριε Σουλή και έφυγε. Νομίζω ότι ξανά έρχεται. Λοιπόν, περί τίνος πρόκειται? Κυρία, Μη με διακόπτετε. Λοιπόν, να σας εξηγήσω. Γιατί με διακόπτετε? Τέλος. Το περί τίνος πρόκειται είναι ένα ρητορικό ερώτημα, το οποίο θέτω στον εαυτό μου προκειμένου να καταλάβω περί τίνος πρόκειται και τότε να σας ρωτήσω ποιο είναι το πρόβλημά σας. Πάμε πάλι από την αρχή. Λοιπόν, γιατί μόλις έφυγε από το δωμάτιο ένας άντρας φωνάζοντας «Θα σας γαμίσω όλους», πέστε, ποιος είναι αυτός, μιλήστε. Είναι ο αδελφός του αρχιτέκτονα. Βασικά ένας ηλίθιος. Μάλιστα. Και ο αδελφός του ηλίθιου, δηλαδή ο αρχιτέκτονας, που βρίσκεται? Έχει πάει στην τουαλέτα γιατί δεν αισθάνονταν καλά. Καλά, εσείς κυρία μου το έχετε συνήθω να κυκλοφορείτε έτσι με σηκωμένα τα χέρια? Ξέρετε, έχω τραυματιστεί βαριά 2 φορές και από τότε τα μάτια μου όταν αντικρίσουν όπλο σηκώνονται αφ' αυτού τους. Πρόκειται για μια επούσια ψυχική διαταραχή. Μάλιστα, ναι. Ξέρετε, έχω ένα γεμάτο δωμάτιο από δάφτα. Μου τα χαρίζουν αθεράπευτοι για ασθενείς. Αυτό μου το χάρισε ένας βετεράνος το πρωί. Τα αποσπώ από τα χέρια τους προκειμένου να... Τι σπινείς? Βλαμμένη? Γιατί? Δεν σας παρακαλώ, δεν αντέχω άλλο. Θα σας τα πω όλα. Θα σας τα πω όλα. Μιλήστε με. Ο αδελφός σας είναι ένα κάθαρμα. Ένα κάθαρμα και μισόλες αλήτης. Αυτός με πήγε στο λιμάνι 15 χρονών και με έφλωξε στην πορνεία και στα ναρκωτικά. Θα τον σκοτώσω. Θα τον σκοτώσω, σας λέω. Ελάτε παρακαλώ πολύ. Ηρέμηστε. Εκπνοή. Ωραία. Για πέστε μου λοιπόν, γιατί λέτε ότι ο αδελφός μου είναι κακούργος? Να σας εξηγήσω εγώ, γιατρέ μου, να σας εξηγήσω. Το ξέρετε ότι ο αδερφός σας, ο καπετάνιος, δεν είναι καπετάνιος? Δεν είναι καπετάνιος? Είμαστε σκλάβοι του αδερφού σας, απλοί σκλάβοι. Τι είναι άμα δεν είναι καπετάνιος? Ένα τίποτα όσον αφορά το επάγγελμα. Εμπορεύεται τραγικούς και δυστυχισμένους ανθρώπους. Είναι ένας τερατώδης έπαρος σαρκός ή ουδήποτε χρώματος. Μα τι μου λέτε τώρα? Δεν είναι καπετάνιος? Τι άλλο θα ακούσω σήμερα? Τι άλλο θα ακούσω? Εσείς τι είστε? Είστε ψαρού, εσείς τι είστε? Το ξέρετε ότι ο αδερφός σας ο καπετάνιος δεν έχει πλοία όπως ισχυρίζεται? Μα δεν έχει πλοία, τότε πώς είναι καπετάνιος? Δεν είναι καπετάνιος, δεν είναι. Μόνο τη στολή του καπετάνιου έχει που τη φοράει κάθε φορά που σταματάω έναν αυτοκυραγό στη γέφυρα. Ούτε εγώ είμαι ψαρού. Ούτε παραγάδια έχω. Ούτε ψαροκάικο. Και δεν έχω πιάσει ψάρι ποτέ στη ζωή μου. Τι άλλο θα ακούσω σήμερα? Εσείς μου λέτε ότι δεν είστε ψαρού, ενώ φοράτε ρούχα ψαρέματος. Και μου λέτε ότι δεν έχετε σύνεργα ψαρικής. Τότε πώς ψαρεύετε? Ψαρεύω όλη την ημέρα κόβοντας βόλτες στη γέφυρα. Και άμα δω κανέναν αυτόχειρα να πάει να πέσει, πάω και τον παρακαλάω γρήγορα να μην πέσει τα παραγάδια που δεν έχω. Εμφανίζεται η κοπελιά εδώ πέρα τσίτσιδη που λέει θα ενώσει τη ζωή της με τον αυτόχειρα γιατί τον έχει αγαπήσει. Και εκεί τσουπ, νάτος ο αδερφός ο καπετάνιος με τη στολή του καπετάνιου να αφηγείται ιστορίες για αυτόχειρες που σκοτώνουν, που πέφτουν και σκοτώνουν ορκίστρες και τουρίστες. Τι μου λέτε? Δηλαδή, εγώ τώρα με όλα αυτά που έχω ακούσει σήμερα θα αναγκαστώ να καπνίσω και όχι τίποτα άλλο. Αν έρθει ο αδελφός μου επιχειρηματίας και με δει θα με σκοτώσω. Θα το δώσω σε εσάς άμα έρθει. Μην το καταλάβει. Τι λέτε λοιπόν, τι εννοείτε ότι οι αυτόχειρες σκοτώνουν ορκίστρες? Για πες. Συγγνώμη γιατρέ, να παρέμβω ένα λεπτό. Το χειρότερο από όλα γιατρέ είναι ότι είμεθα υποχρεωμένοι να επιβεβαιώνουμε όλα αυτά τα απίθανα και αμυστή, τζάμπα, τα τελευταία 6 καλέ. 10 χρόνια! Τώρα τα κατάλαβα όλα. Τώρα τα κατάλαβα όλα. Εσείς οι 4 έχετε σώσει 100 ανθρώπους. 100 ανθρώπινες ζωές που θα κατέληγαν στον πάτο του ποταμού Εύγειας. Τους αποτρέπουμε να πηδήξουν. Να φανταστείτε όσοι έχουν επιδείξει είναι καταγεγραμμένοι ως αγνώμενοι. Έχουν χαθεί τα ίχνη τους.
Σε αυτή τη γέφυρα ήρθαμε πρώτη φορά, διότι ήθελε η κοπέλα να δει τον αυτόχειρα που είναι ερωτευμένη μαζί. Τι σεμνότης, τι σεμνότης! Έχετε σώσει 100 ανθρώπινες ζωές από βέβαιο θάνατο και μιλάτε σαν να έχετε κάνει το πιο απλό πράγμα του κόσμου. Έφυγε σας. Τώρα βέβαια το τι μέσα χρησιμοποιήσατε, εντάξει, λίγα ψεματάκια, λίγη λαγνία. Εντάξει, αυτά είναι επουσιώδη. Όχι, όχι, πρόκειται περί κακουργήνα. Όχι, θα το τακτοποιήσω, γιατί αν υπήρχε δικαιοσύνη σε αυτόν τον κόσμο, θα έπρεπε εσείς τώρα να είχατε μετάλλια, βραβεία, παράσημα, σύνταξη. Ναι, βεβαίως. Εθνική τιμητική σύνταξη. Είναι το λιγότερο που σας οφείλει. Σύνταξη. Μάλιστα, δεσποινής μου σύνταξη, γιατί απορείτε, ναι, γιατί εδώ αν έχουν πάρει για πολύ λιγότερα, για μαλακίες. Ενώ εσείς, θα το τακτοποιήσω αμέσως. Μισό λεπτάκι. Μισό λεπτό να πάρω τον υπουργό. Υπουργέ μου! Ο υπουργός. Ναι. Υπουργέ μου δεν μπορείς να φανταστείς τι έμαθα μόλις τώρα. Δεν θα πιστέψεις τα κατορθώματά τους. Επιμένω. Επιμένω! Σύνταξη! Ναι, υπουργέ μου. Ναι, πότε. Αύριο στις 9. Αύριο στις 9. Συγκρατηθείτε, σας παρακαλώ πολύ. Μα συγκρατηθείτε. Αγάπη μου, θα πάρω σύνταξη, θα παντρευτούμε. Να πηγαίνετε τώρα, να μην αφήστε με τον εκτέκτονα μόνη. Θα σας δω αύριο στην απονομή βραβείων και σύνταξης. Το ξέρετε ότι οι φίλοι σας κάνουν θαύματα. Ξέρω μόνο ότι εμένα με έσωσαν προσωρινά. Εσάς και άλλους 99. Καλά, εσείς τι πάθατε, κρίση χολής? Ναι, γιατί ο αδελφός σας με έβαλε να κάνω τη μεγαλύτερη κουταμάρα της ζωής μου. Ο αδελφός μου, κουταμάρα, τι εννοείται, για πέστε. Μόλις είχαμε συμφωνήσει για τη Μαρίνα και ώσπου τηλεφώνησε σε ένα Τζιοβάνι. Τζιοβάνι Ενερίκο τι καβάλι. Γνωρίζετε κύριε ποιος είναι αυτός? Ένας από τους μεγαλύτερους αρχιτέκτονες του κόσμου. Έχει χτίσει τα 50 ψηλότερα κτίρια στον κόσμο. Αλλά εσείς τι πάθατε? Πριν λίγο φώναξα στα αυτιά αυτού του ανθρώπου τόσο δυνατά που τουλάχιστον χέστηκε. Τι λέτε τώρα? Τώρα μιλάνε δεν είμαστε καλά. Δεν είμαστε με τα καλά μας. Μίλαγε ο αδελφός μου με έναν από τους μεγαλύτερους κρίσους του κόσμου. Και εσείς πήγατε και μιλάξατε μέσα αυτή. Αν είναι δυνατόν, το σας έβαλε ο αδελφός μου δεν σας δικαιολογεί καθόλου. Απαράδεκτο. Φοβήθηκα μην χάσω τη δουλειά. Τι να πω. Τέλος πάντων, με τόση ενοχικότητα που δείχνετε, φαίνεται ότι είστε ένας άνθρωπος με ιδιαίτερες ευαισθησίες και ικανότητες. Θα το τακτοποιήσω. Πάει το είδαλμα της αρχιτεκτονικής. Το σκότωσα. Θα πεθάνω την τροπή μου. Θα το τακτοποιήσω. Ναι. Έλα αδελφούλη μου, ναι. Τι κάνεις? Τι ακούω? Παρελάσεις? Μουσικές? Τύμπανα? Μη μου πεις ότι υπογράψατε για τη Μαρίνα. Δεν τα κατάφερες. Δεν το πιστεύω. Το Τζιοβάνι δεν τον πείραξε που αυτός ο άνθρωπος τον μπούφανε τελείως, τον φώναξε μες στα αυτή του. Δεν ακούει από τον εαυτή του. Δεν πειράζει. Πες του ότι έτσι το έχουμε εμείς, σαν έθιμο εδώ πέρα και... Ναι, αδελφούλη μου, ναι. Να σου πω, αδελφούλη μου, εγώ το αποφάσισα. Αυτόν θα τον προσλάβεις οπωσδήποτε. Ναι. Δεν σηκώνω κουβέντα, οπωσδήποτε θα τον προσλάβεις. Σας ευχαριστώ, γιατρέ μου. Ναι. Δεν μου λες κατεργαρούλη μου. Αυτό σου λες και στο δικό μου το αυτή. Να καπνίσω. Όχι βέβαια. Έχω να καπνίσω από τότε που μου είναι μεταμόσχευση στον πνεύμονα και μου κόψανε και το ένα μου το πόδι. Τέλος πάντων, το έχω αποφασίσει. Θα τον προσλάβεις οπωσδήποτε. Ναι, μ' ακούς? Ναι, οπωσδήποτε. Ποιος είναι εκεί? Ο πρώην μου. Για φέρ' τον εδώ. Ναι. Δεν μου λες κάθαρμα. Τι κάνεις εσύ εκεί? Μεταφράζεις τον Τζιοβάνι. Ακούς μουσικές, διασκεδάζεις και μεταφράζεις. Τέλεια. Και έχεις αφήσει τα παιδιά από τον προηγούμενο γάμο στο σπίτι τους μόνο να κλαίνε. Καλά που δεν κάναμε κι εμείς μαζί, παιδιά. Όχι, αγάπη μου, εγώ δεν ακούω Bon Jovi. Όχι, αγάπη μου. Εγώ ακούω κάτι καλύτερο. Έλα. Μας ευχαριστώ. Σ' άρεσε, αγάπη μου? Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Με σώσατε, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Όσο καιρό ήμουν παντρεμένη μαζί του, 100 τσιγάρα την ημέρα κάπνιζα για να μην με καπνίζει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Με σώσατε. Ξέρετε, δεν συνηθίζω να φωνάζω στο τηλέφωνο, για εσάς το έκανα. Τελικά θα την πάτε τη δουλειά. Τελειωμένη υπόθεση. Να, τώρα θα σας φτιάξω και μια συστατική επιστολή και θα τελειώσουν όλα. Το μόνο που θέλω από εσάς, ελάτε καθίστε, το μόνο που χρειάζεται να μου πείτε όλη την αλήθεια. Λοιπόν, για πέστε μου. Τι είναι αυτό το χρέος που λέγατε? Ξέρετε, εγώ είμαι αρχιτέκτον, ναι, αλλά κατεστραμμένων κτίριων. Πόσα?
Περίπου εκατοντάδες σπίτια. Ναι, δεν καταλάβατε. Πόσα χρωστάτε? Περίπου 300. Τι 300? 300.000? Αλήθεια τώρα για 300.000 κάνετε έτσι? Καλά, εσείς έβρες τον αρχιτέκτονα να υπογράφετε ποσά με 6 και 7 μηδενικά και σε... Εσάς παρακαλώ, λοιπόν, τέλος πάντων, συντάσσω το συμφωνητικό όπου με το παρόν σε 6 μήνες θα έχετε ξοφλήσει τους δανειστές σας. Δεν θα σας μιλάει πλέον κανείς. Τελειωμένη υπόθεση. Γιατρέ μου, να σας φιλήσω τα χέρια. Αχ, σας παρακαλώ, δεν χρειάζεται. Καλύτερα να δουλεύουμε παρά να φιλιόμαστε. Ναι, κουμπάρε μου. Ναι, εδώ έχω να στρίξω. Πότε έγινε αυτό? Κουμπάρε μου, τι λες? Φέρω στον αδελφό μου. Πόσο χάλια είναι? Τι χρειάζεται? Χρειάζεται μεταμόσχευση. Δεν με βρούμε εδώ τώρα τέτοια ώρα. Μα τι λες τώρα, κουμπάρε μου, τι λες? Πόσο χάλια είναι, πες μου, θα τα αντέξω, κουμπάρε μου, πες μου. Πόσο καιρό του δίνεις? 2-3 μέρες. 2-3 μέρες, αδελφούλη μου, πάνω το πω, παραπρολάβω τον αδελφό μου. Ο αδελφός σας, ο καπετάνιος, ο νεφροπαθής, είναι στο νοσοκομείο. Εσείς που ξέρετε ότι ο καπετάνιος ο αδελφός μου είναι νεφροπαθής, που το γνωρίζετε? Μου το είπε ο αδελφός σας, ο οικοδόμος, ο επιχειρηματίας. Ο τυφλός σας μίλησε για τον νεφροπαθή. Εσείς τα λέτε σε μένα που τα έχω όλα σάπια. Αδελφέ μου, αν είχαμε βρει τότε πριν 2 μήνες, τώρα θα ζούσε ο αδελφός μου. Πάει ο αδελφός. Τώρα εσείς λίγο ψυχάτε, ενώ πρέπει να φερθούμε θαραλέα, να τρέξουμε στο νοσοκομείο, αν προλαβαίνουμε. Εσείς γιατί να τρέξετε? Εδώ είμαι γιατρός και δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Η σειρά μου να το σώσω. Τι εννοείται να το σώσετε? Θα του δώσω τον νεφρό μου. Αν προλαβαίνουμε να κάνουμε Μιλάτε σοβαρά. Μιλάτε σοβαρά. Αχ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κουμπάρε μου, ετοίμασε το χειρουργείο. Βρήκαμε δότη. Ετοίμασε, κουμπάρε μου. Πηγαίνετε και έρχομαι, πηγαίνετε. Ετοίμασε, κουμπάρε μου, το χειρουργείο. Ναι. Έλα, στείλε φορτηγό γρήγορα. Μετακομίζουμε. Ηλίθιος που είμαι, να αυτοκτονήσω όταν ήμουνα σωστός, τώρα θα αυτοκτονήσω σκέτος και άκτρο. Μην κάνεις έτσι, βρε αγάπη μου. Δεν χάθηκαν όλα. Θα σας εξηγήσουμε. Δεν ακούω τίποτα. Μου τα πήραν όλα, πέρασα μια κόλαση. Δεν έχω μάτι, νεφρό, πόδι. Δες μας και εμάς. Λειψοί είμαστε όλοι. Μην κάνεις έτσι. Ένα μόνο θα σας ρωτήσω, δεν ακούω τίποτα. Γιατί ο Λύκος δεν βόσκει χορτάρι? Μα καλά, είσαι με τα καλά σου. Είμαστε σε αυτή την κατάσταση όλοι μας και εσύ τώρα ρωτάς αυτήν την... Κάποτε το ήξερα, αλλά τώρα το ξέχασα. Θα σας πω εγώ γιατί δεν το κάνει. Γιατί το βόσκει το πρόβατο γι' αυτόν. Αχ, δίκιο έχετε, τα αγρίμια μας φάγαν. Μας φάγανε χέρια, πόδια, νεφρά, μάτια. 3 άνθρωποι έναν καλό δεν κάνουμε. Γι' αυτό και εμείς αποφασίσαμε να κάνουμε μήνυση στα 2 αδέρφια. Ισόβια θα τους πάμε, φυλακή. Έχουμε προσλάβει την καλύτερη δικηγόρο της χώρας. Η 4η αδελφή είναι δικηγόρος και ορκισμένη εχθρός τους. Θα μας υπερασπιστεί χωρίς αμοιβή σχεδόν, αλλά σε χρειάζεται ζωντανό. Δεν πρέπει να αυτοκτονήσεις τώρα. Ισόβια! Κύριε, σας παρακαλώ, σας χρειάζομαι ζωντανό. Αυτοκτονείτε αργότερα. Η υπόθεση του είναι άνευ προηγουμένου στη νεότερη εγκληματολογία. Είμαι αποφασισμένη να κυνηγήσω τα αδέρφια μου μέχρι την τελευταία τους πνοή. Και εσείς είστε ο βασικός μου μάρτυρας. Αν αυτοκτονήσετε τώρα, πριν από την ώρα σας, ποιος θα πιστέψει ότι δεν γίνατε έτσι σάψανο, επειδή πέσατε στον ποτάμι και σας τσιμπολώνησαν τα ψάρια? Αν όμως αυτοκτονήσετε ο μαντικός, ποιος θα πει στους ενόρους? Κύριοι, κοιτάξτε μας τους αφρακιασμένους, χειρότεροι και από λεπροί. Και ύστερα θα βγω εγώ μπροστά στο δικαστή, έτσι όπως είμαι, φωνάζοντας και θα πω: κύριε δικαστά, ενώπιον σας βρίσκονται 4 θύματα, χωρίς νεφρά, με τα μισά τους χέρια και πόδια. Αν αυτό που βλέπετε μπροστά σας
δεν είναι ικανό για να τους στείλετε μέσα ισόβια, τότε θα πάμε στο Διεθνές Δικαστήριο, στη Χάγη, στον ΟΗΕ, για να υπερασπιστούμε την εδαφική μας ακεραιότητα. Διότι το μοναδικό έδαφος που έχουμε είναι το σώμα μας. Γι' αυτό το έχουμε συλλήσει, διακορεύσει και τεμαχίσει. Τελειώσατε τη διάλεξή σας? Τελείωσα. Βλέπω όμως ότι ο εμπνευσμένος μου λόγος δεν τον επηρέασε καθόλου. Λοιπόν, μια τελευταία ερώτηση προτού φύγετε από το μάταιο τούτο κόσμο. Μπορείτε να μου πείτε, κύριε, γιατί ο λύκος δεν βόσκει χορτάρι? Μα πού ακούστηκε να ερωτάτε το πρόβατο? Δεν βλέπω τίποτα. Γεια σας! Πού στο διάλογο είναι η τρύπα? Δηλαδή πού ακούστηκε γενική πρόβα χωρίς τρύπα? Κάντε εκεί πέρα ότι μετά δεν τελειώνουμε, η τρύπα ετοιμάζεται λέμε. Τι με κοιτάτε έτσι, δεν είμαι εγώ υπεύθυνη για την τρύπα, αλλά ετοιμάζεται. Μάλλον που μας κορόιδεψε ο οικοδόμος επιχειρηματίας που την ανέλαβε. Έτοιμη, εδώ και μια εβδομάδα είπε. Μάλλον λέει ψέματα. Κάνουμε τους χαζούς τώρα χωρίς να υπάρχει μια τρύπα της προκοπής. Ναι, θα πέσουν μηνύσεις. Καλά, εγώ μιλάω για την τρύπα τόση ώρα και εδώ ίσωμα έσχος. Καλή με τα καλά σας, έχετε μπερδέψει ρόλους και πραγματικότητα. Καλή ποια πραγματικότητα, κύριε σκηνοθέτα! Κύριε σκηνοθέτα! Μπορούμε να κάνουμε μια πρόβα της προκοπής επιτέλους? Πού είναι, πού χάνει το καλλιτέχνη? Έχει πάει στο μευτήριο εδώ και μισή ώρα. Καλλιτοποίησα ότι γεννάει η γυναίκα του και πάει να κάνει τεστ DNA γιατί μάλλον το παιδί δεν είναι δικό του. Ζητάει συγγνώμη και λέει να κάνετε την πρόβα χωρίς αυτόν. Έτσι κι αλλιώς όταν ήταν αυτός δεν ήσασταν εσείς και το αντίθετο. Τι με κοιτάτε έτσι? Διακρίνω μια δυσπιστία. Μισό λεπτάκι, θα το πάρω τηλέφωνο. Βεβαίως. Κάνουμε πρόβα εμείς εδώ, δεν παίζουμε. Ναι, πρόβα χωρίς τρύπα. Τι πράγμα? Τι είπε? Τι πρόβα και πράσινα άλογα λέει. Κάνει deal με ένα Σαουδάραβα, μπας και δώσει το παιδί για υιοθεσία. Ζητάει σε αυτό που λέει τρύπα, θα κάνει 2 μήνες να φτιαχτεί. Του λέω είσαι με τα καλά σου, αυτός εδώ δεν μπορεί με χωρίς να καταλαβαίνει. Κάνε τις ηλίθιες, έτσι δεν γινόταν. Πραγματικά. Πέσουμε τους ηλίθιους τώρα. Συγγνώμη, είναι σίγουρο ότι πήγε στο μευτήριο? Βεβαίως κυρία μου, με ειδοποίησαν εμένα, κράταγα το τηλέφωνο του για να δεν ενοχλούν όπως μου έλεγε. Ναι. Καλά, σας το λέω. Αν αυτό είναι αλήθεια, θα γίνει εδώ μέσα της... πουτάνας! Καλά τώρα, τι δεν βριάζεις και εσύ άμα γεννάει η γυναίκα του. Τι σε νοιάζει για τη γυναίκα του, δεν για την τρύπα μας ενδιαφέρει να κάνουμε πρόβα. Τι με νοιάζει μωρέ για την τρύπα σας, χαίστηκα για την τρύπα σας, δεν καταλαβαίνετε. Δεν είναι παντρεμένος, δεν έχει γυναίκα. Τι άσκανε που δεν έχει γυναίκα, εγώ τους πάντρεψα. Η γυναίκα του ζει στο Μιλάνο και είναι σχεδιάστρια. Όχι. Ήμουν μαζί του τους τελευταίους 6 μήνες. Στο διαμέρισμά του έμενα. Δεν είναι παντρεμένος. Λεπτομέρειες δεσποινής μου. Αυτή είναι η 16η και με όλες έχει από ένα παιδί. Ναυτία! Το 17ο. Ακριβώς. Λοιπόν, θα πάω στο μευτήριο. Θα τον σκοτώσω πρώτα. Ναι. Και μετά θα πέσω από μια γέφυρα της προκοπής. Αφήστε με! Θα τον σκοτώσω! Κάποιος θα τον πήρε κρυφτήριο. Δεν μπορώ να πάω μόνη. Δεν μπορώ να πάω μόνη μου. Φωνάξτε τον καπετάνιο. Κόπηκε το σκηνή. Δεν είναι δυνατόν. Κόπηκε το σκηνή. Γι' αυτό λοιπόν. Φωνάξτε τον επιχειρηματία. Ο Τζοβάνι δεν ακούει. Φωνάξτε την ψυχίατρο. Λοιπόν, Βαλεντίνος πρόκειται. Φωνάξτε τον αδελφό του αυτόχειρα. Πού είναι ο αδελφός μου? Σκοτώθηκε? Θα πέσουνε μηνύσεις. Εσύ τρέξε στη γέφυρα να την προλάβεις. Άμα πηδήξει πάει η παράσταση. Όχι, όλη την ώρα στη γέφυρα με στέλνετε. Εσύ που θα πας? Πήγαινε βρες τους όλους γιατί πάει η παράσταση. Όχι, θα κάτσω εδώ και θα τον περιμένω τον καλλιτέχνη. 3 μήνες μας έχει και πηδάμε, τρέχουμε, κλαίμε. Έτσι και έρθει, θα τον σκοτώσω. Όχι να τον σκοτώσουμε τον καλλιτέχνη, να τον εξευρακώσουμε, ναι, να τον εκθέσουμε, τρόπος λέγει. Αλλά όχι να τον σκοτώσουμε, είναι απλώς θέατρο. Χριστέ μου, πάει η παράσταση. Τους άκουσα που μιλούσαν για ένα καλλιτέχνη και θα κάνω μια παρέμβαση για το σύστημα το καλλιτεχνικό του Hollywood. Ο πατούς μου είχε στενές σχέσεις με πολλούς από τους αστέρες του. Ήτανε κόλος και βρακή με τον Clark Gable, τον John Travolta, τη Sydney Crawford, τη Mary Streep.
άφταστε υποπαππούς στο κρεβάτι, να σκεφτείτε, το στριπ βγαίνει από το στριπτιτζού. Λέτε, καμιά φορά το παρακάνει. Άρα παππού, είσαι μεγάλος! Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ και ιδιαίτερα στη Γιούλα τη Βούδη. Και εσάς που ήρθατε να μας δείτε.